Μια εκπομπή με ποικίλα θέματα. Κοντά μας έχουμε έναν πολύ καλό φίλο, διευθυντή του ΟΑΕΔ, εντεταλμένος δημοτικό σύμβουλο για θέματα απασχόλησης στον Δήμο Πρέβεζας, τον κύριο Κότση Δημήτρη, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει έτσι με το φιλικό του χαρακτήρα έχει δώσει μεγάλη πνοή και μεγάλη δυναμική στον ΟΑΕΔ της Πρέβεζας, έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, είναι κοντά στον κάθε πολίτη να εξυπηρετήσει, να δώσει τα φώτα του ώστε να μπορέσει ο κάθε πολίτης του τόπου μας να βοηθηθεί και σε επιχειρήσεις και γενικότερα όπου χρειαστεί βοήθεια βάζει την πλάτη του, βάζει έτσι τις γνώσεις του να προωθήσουμε τον κάθε άνθρωπο, την κάθε επιχείρηση και γενικότερα το κομμάτι του τουρισμού θα έλεγα, γιατί αυτό μας αφορά πιο πολύ, και τον αγροτικό τομέα και οτιδήποτε άλλο, και τους ανέργους να δώσει μια βοήθεια και να είναι κοντά τους. Καλημέρα κύριε Κότση και εύχομαι καλή χρονιά, χρόνια πολλά και καλή επιτυχία στο έργο σας και πάντα δυναμικός και ευχάριστος όπως είστε. Καλή σας μέρα και από μένα. Ειλικρινά σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και θέλω και εγώ από την πλευρά μου να ευχηθώ χρόνια πολλά και καλή χρονιά προς τους δημότες της Πρέβεζας. Κοιτάξτε, είναι ο ΟΑΕΔ σίγουρα ένα μεγάλο μοχλός ανάπτυξης, βοήθειας, υποστήριξης και για τους ανέργους αλλά και για τις επιχειρήσεις μας. Θα θέλαμε να ενημερώσετε λιγάκι έτσι τον κόσμο που μας ακούει για το τι προγράμματα υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον ΟΑΕΔ και αν κάποιος είναι άνεργος, τι θα πρέπει να κάνει, ποιες είναι οι κατευθύνσεις που θα μπορείτε να του δώσετε. Σε πρώτη φάση ερώτηση και μετά θα ακολουθήσουν και άλλες 2-3 ερωτησούλες. Καταρχήν σας πάλι και σας ευχαριστώ που μου δίνετε ευκαιρία πέρα που να πούμε στη δικασία των τι υπάρχει αυτή τη στιγμή, τι πρόγραμμα υπάρχουν και τι ισχύουν. Θα μου επιτρέψετε λίγο να πράττοντας την ευκαιρία και τις ενημέρωσεις να δώσω ένα στίγμα όσον αφορά στα πλαίσια της ανανεοδοργάνωσης και της εξωστρέφειας του οργανισμού, ο οποίος είναι πάντα στην επαρκή ενημέρωση και πληροφόρηση και προσπαθούμε πάντα να χτίσουμε τις καλύτερες αμοιβές σχέσεις εμπιστοσύνης μεταξύ ανέργων, εργαζομένων και επαγγελματιών. Δίνοντας έτσι, έχει σαν σκοπό την ενίσχυση στην αγορά εργασίας για μια βιώσιμη ανάπτυξη. Στα πλαίσια αυτού του σχεδιασμού θα έρθουμε κοντά στην τοπική κοινωνία. Μέσα από ημερίδες, μέσα από συνεργασίες με τοπικούς φορείς να έρθουμε κοντά στον άνεργο, να τον βοηθήσουμε να έρθει στην πόρτα του ΟΑΕΔ, να τον εξυπηρετήσουμε με ό,τι καλύτερες υπηρεσίες, συνθήκες και υπηρεσίες μπορούν να του παρέχει ο οργανισμός. Ένα έτσι όπως και στο παρελθόν είχαμε κάνει και είχαμε βγει και έξω θα έλεγα από τον ΟΑΕΔ με την έννοια ότι κάναμε και ημερίδες με την καλεσμένη και τη διοικήτρια του ίδιου του οργανισμού στο μεταξύ μιας εργασίας που έγινε με το Δήμο Πρέβεζας στην ΟΑΣΗ. Έτσι από εδώ και στο εξής, στο μέλλον θα υπάρχουν αυτές οι οργάνωσεις ημερίδων, εκδηλώσεις, ενημέρωσης με τοπικούς φερούς, με θεσμικούς παράγοντες για να μπορούμε όσο δυνατόν τα προγράμματα να έρθουν να υλοποιούνται. Μπορούμε να έχουμε κάποια ποσοστά τώρα ανέργων στην περιοχή μας, γνωρίζουμε κάτι, έχουμε έτσι κάποιον αριθμό που σε τι τάξη βρίσκεται. Θα μου επιτρέψετε να σας πω, επειδή στην Ήπειρο είναι πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια και επειδή τα στατιστικά υπάρχει μια ειδική υπηρεσία επιστήμης η οποία τα χειρίζεται. 25 με 30 θεωρώ από το μυαλό το δικό μου τώρα χωρίς να γνωρίζω, πιστεύω ότι το αγγίζουμε, έτσι δεν είναι? Πράγματι ναι, είναι υψηλά. Είναι στοιχεία τα οποία δίνονται κατευθείαν από τη διοίκηση. Ναι, ναι. Τα ακριβή στοιχεία σίγουρα θέλουμε. Τα ακριβή στοιχεία, ναι. Από τη στατιστική υπηρεσία. Εντάξει, φαίνεται και καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι η περιοχή της Ηπείρου είναι από τις φτωχότερες στην Ευρώπη. Αυτό συμβαίνει. Και φυσικά θα έλεγα και λέω γενικότερα ότι είναι πολιτικές οι ευθύνες που έχουμε μείνει και έχουμε μαραζώσει σε αυτόν τον τόπο, γιατί όλα τα τουριστικά συγκριτικά πλεονεκτήματα ήταν στα χέρια μας και είναι στα χέρια μας, αλλά θέλει την προώθηση, τον κατάλληλο χειρισμό, την επικοινωνιακή πολιτική ώστε να φύγουμε από αυτά τα διέξοδα και να φτάσουμε
τα συγκριτικά τουριστικά πλεονεκτήματα στο επίπεδο που θα πρέπει, ώστε να είναι επισκέψιμα, ώστε να είναι να μπορούμε να τα πουλήσουμε σε εισαγωγικά με τον τρόπο που πρέπει τουριστικά και να τα αναδείξουμε. Αυτά θέλουν πάρα πολύ δουλειά, θέλουν συνεργασίες, όχι μόνο με έναν φορέα, είναι πολύπλοκα λιγάκι τα ζητήματα. Εμείς σαν νέες ξενοδόχων θα είμαστε κοντά στον κάθε φορέα, ώστε να μπορέσουμε να πλαισιώσουμε και να κάνουμε τον συντηρητήριο κρίκα μεταξύ θεσμών ή φορέων, για να μπορέσει το επόμενο διάστημα η περιοχή μας να αρχίζει να αναπτύσσεται. Για τον κοινωνικό τουρισμό θα θέλαμε λιγάκι να μας αναφέρετε, γιατί και πότε θα μπορούν να πληρωθούν τα καταλήμματα, ποιο χρονοδιάγραμμα υπάρχει, γιατί έχουν κάποιοι κάνει τα χαρτιά τους, έχουν δουλέψει με τον κοινωνικό τουρισμό, η αποπληρωμή πότε θα γίνει. Θα έλεγα λίγο, μιας που μου κάνει την πρώτη ερώτηση όσον αφορά ποια είναι τα προγράμματα του οργανισμού αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη, και θα φτάσουμε και στο κοινωνικό τουρισμό που για μας είναι μείζος σημασίας, ειδικά για το νομό Πρέβεζας που είναι ένα νησί δηλαδή. Όσον αφορά και τα προγράμματα αυτή τη στιγμή που είναι σε εξέλιξη, και ας ξεκινήσουμε λίγο με το πρόγραμμα των κοινοφελές εργασίας που έγινε στο Δήμο Πρέβεζας. Ήδη από Δευτέρα αρχίζει η ανάληψη των εργασιών των επιτυχόντων. Να αναλαμβάνουν δουλειά από τη Δευτέρα από το Δήμο. Ο μισθός του να παραλαμβάνουν είναι 4,95 πάνω από μεγάλο 4,95 ευρώ από ηλικίες πάνω από 25 ετών και 4,31,75 κάτω από 25 ετών. Όλα αυτά τα προγράμματα έγιναν μέσω ΑΣΕΠ, τα κριτήρια, να το επαναλάβουμε αυτό, μέσα από τον οργανισμό. Η κοινοτομία είναι ότι πρώτη φορά ότι ο χρόνος απασχόλησης θα είναι 8 μήνες. Μάλιστα, μεγάλο περιθώριο. Ναι, μεγάλο περιθώριο και για τους ίδιους και για το Ταμείο Ενεργείας τους, αλλά και για το Δήμο που θέλει να υλοποιήσει ορισμένα προγράμματα. Που είναι μεγάλη βοήθεια για το Δήμο βασικά, να έχει χέρια να υποστηρίξει τα τεχνικά προγράμματα που έχει γράψει με το Υπουργείο, τα φέρει σε πέραση. Και έχει πλήρες ασφαλιστικά δικαιώματα. Μάλιστα. Η κοινοτομία ακόμα είναι ότι θα υπάρξει πρώτη συμβουλευτική και θα υπάρξει και η δεύτερη συμβουλευτική στο τέλος που είναι υποχρεωτική. Μετά από τελειώσει το πρόγραμμα θα πάνε στον ΟΑΕΔ για να επιβεβαιώσουν και να επικυρώσουν το ατομικό σχέδιο δράσης. Mm-hmm. Και θα κάνουν για μια προαιρετικό, είναι η δράση κατάρτισης. Όσο αυτό είναι προαιρετικό, πάνω στην πληροφορική και πάνω στη. Δηλαδή μπαίνει σε μια εξειδίκευση πέρα από την εργασία δηλαδή, που θα του παρέχει, μπαίνει και σε πιο εξειδικευμένες φάσεις προς τον άνεργο. Άρα η νεολαία δεν θα πρέπει να κάθεται στις καφετέρειες, θα πρέπει να έρθει από το γραφείο του ΟΗΕΔ να ενημερωθεί. Σίγουρα κάτι θα υπάρχει για τον καθέναν. Είναι ο πιο επίσημος φορέας. Έτσι, να μην καθόμαστε δηλαδή σε αδράνεια, θα πρέπει να πηγαίνουμε τον ΟΕΔ, να κοιτάζουμε λιγάκι ποιες είναι οι προϋποθέσεις, τι υπάρχει σε εξέλιξη, ώστε να μπορούμε να ενταχθούμε όσοι γίνεται περισσότεροι, να απορροφηθούν δηλαδή από κάποια προγράμματα. Ναι, όπως επαναλαμβάνετε και πολύ σωστά πριν, ότι ο ΟΕΔ αποτελεί αυτή τη στιγμή το επίσημο εργαλείο του κράτους, με πληθώρα όσον αφορά βάση δεδομένων από εργοδότες και εργαζόμενους, και μπορεί να είναι το κατάλληλο εργαλείο που μπορεί να βοηθήσει κάθε άνεργο και επαγγελματία. Mm-hmm. Στη συνέχεια έχει εξαγγελθεί το ειδικό πρόγραμμα όσον αφορά για τους μακροχρόνους ανέργους, που είναι 4.000 οι οποίοι έχουν βγει τα αποτελέσματα. Mm-hmm. Και ήδη μέχρι τη Δευτέρα θα έχουν οι τυχόν ενστάσεις, ή βγήκαν προσωρινοί πίνακες και συνέχεια μπορούν να απορροφηθούν στα νοσοκομεία. Ένα καλό πρόγραμμα, ένα μεγάλο πρόγραμμα το οποίο είναι αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη και λίγη στις 16 Γενάρη, είναι το πρόγραμμα το 3049. Είναι ένα πρόγραμμα που το οποίο η επιχορήγηση είναι από τη δομή, η οποία είναι από, αν κάποιος άνεργος είναι 3 μήνες, είναι με 15 ευρώ την ημέρα. Mm-hmm. Και όσοι είναι πάνω από 12 είναι 18. Είναι ένα πρόγραμμα
που το οποίο έχει μια καλή απορρόφηση και θα έλεγα όλους τους επαγγελματίες θα πρέπει να έρθουν από τον ΑΕΔ να πάρουν κλειδάριθμο και να μπορούν να κάνουν την αίτηση. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό, ναι. Και έχει 12 μήνες επιχορήγησης. Πάρα πολύ καλά. Ναι. Ακόμα ένα πρόγραμμα από το οποίο αναφέρεται άνω των 50 ετών, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα με πλήρης απασχόληση για άτομα τα οποία βρίσκονται πλησίων στη σύνταξη, είναι ακόμα και αυτό σε ισχύ, που έχει ένα μισολογικό κόστος το καλύπτει από τον ΑΕΔ το 50% και η επιχορήγηση είναι για 9 μήνες και πρέπει να πάρει παράταση ακόμα 9 μήνες. Άρα είναι για όλες τις ηλικίες. Κάποια προγράμματα τα οποία αφορούν όλες τις ηλικίες. Συνέχεια να μου επιτραπεί να πω ότι το πρόγραμμα εργασιακής εμπειρίας 18-24 και 25-29 είναι κλείνει δηλαδή. Ήδη έχουν αρχίσει να πηγαίνουν, είναι για την κατάρτιση για νέους ανθρώπους που έχουν πάρει πτυχία και δεν έβρισκαν τον κατάλληλο φορέα για να μπορέσουν να γίνει η σύζευξη. Ήδη έχουν αρχίσει αυτή η διαδικασία και να γίνονται και η πρόταση του τοποθετήσεις. Και να φτάσουμε... Για το κοινωνικό τουρισμό. Και να φτάσουμε στο μεγάλο κομμάτι, ναι. Το οποίο μέχρι τελευταία δεν υπήρχε. Το πήραμε μετά από τη συγχώνευση που είχε γίνει με τον ΟΕΔ και με τον ΟΕΚ, ήρθε στον ΟΕΔ. Λοιπόν, ο κοινωνικός τουρισμός αποτελεί για μας ένα σημαντικό εργαλείο που το οποίο έχει δώσει, είναι οι κοινωνικές παροχές τις οποίες δίνει αυτή τη στιγμή και στους άνεργους αλλά και στους και τους παρόχους αλλά και στους διδικαιούχους. Μάλιστα. Κάτι τελευταίο να ρωτήσω. Τι προγράμματα θα γίνουν από το ΚΕΚ του ΑΕΔ σε συνεργασία με το Δήμο Πρέβεζας στο επόμενο διάστημα? Και να κλείσουμε με αυτό. Γιατί... Να μου επιτραπεί λίγο όσον αφορά που μου είπατε λίγο με την έννοια πότε θα πληρωθούν ο κόσμος και τα λοιπά για το κοινωνικό τουρισμό. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί η προσέλευση των αιτήσεων από τους παρόχους. Δηλαδή από τα καταλήμματα και τους ξενοδόχους. Και η υπηρεσία ήδη έχει αρχίσει τη διαδικασία αποπληρωμής τους για το έτος 2015 και 2016. Αξίζει εδώ να σημειωθεί ότι το ποσό το οποίο θα καταβληθεί είναι τριπλάσιο, το που αποτελεί και μια είδηση με την έννοια ότι από την προηγούμενη χρονιά, δηλαδή μιλάμε για ένα ποσό 1.000.000 ευρώ. Πάρα πολύ το μεγάλο το ποσό. Άρα εδώ, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει τριπλάσιος, είχε πάρα πολλοί κόσμος να επισκεφτεί, ναι, το νομό Πρέβεζας. Αυτό σημαίνει αύξηση τουρισμού, αυτό σημαίνει καταλήμματα, αυτό σημαίνει καλύτερες παροχές. Είναι μεγάλη πρόθεση και αυτό. Είναι μεγάλη πρόθεση. Είναι μεγάλη πρόθεση. Και εδώ ζητάμε βέβαια και την κατανόηση ως προς την πίστοση και την πληρωμή και την αποπληρωμή, γιατί ο όγκος της εργασίας είναι βέβαια λίγο μεγάλος, αλλά καταβάλλονται μεγάλες προσπάθειες να πληρωθούν όλοι οι ξενοδόχοι και όλοι με τα νοικιαζόμενα. Ωραία. Επειδή μας πιέζει λιγάκι ο χρόνος, πείτε μας λιγάκι για ένα λεπτάκι που έχουμε ακόμη στο χρόνο. Τι προγράμματα θα ακολουθήσουν και θα γίνουν από το ΚΕΚ του ΑΕΔ σε συνεργασία με το Δήμο Πρέβεζας? Αυτό το λιγάκι επιγραμματικά πείτε μας. Και... Ναι, υπήρχε μια πρωτοβουλία η οποία πάρθηκε από το Δήμο Πρέβεζας με το δημόσιο ΚΕΚ του ΑΕΔ της Περιφερικής Διεύθυνσης Ηπείρου για προγράμματα κατάρτισης, ο οποίο θα περιλαμβάνει ειδικότητες οι οποίες θα έχουν σχέση με την δραστηριότητα και την τοπική κοινωνία του Δήμου μας. Όπως δηλαδή επαγγέλματα που ανήκουν στο πρωτογενή τομέα, νέες καινοτόμες δράσεις αρωματικών φυτών, ενεργειακά φυτά, η οποία επίσης έχουμε με τον τουριστικό κλάδο, παροχή υπηρεσιών, και είναι σε δικασία δηλαδή μέσα στους επόμενους 2 μήνες να πάρει το ΟΚ από τη διοίκηση του οργανισμού και να αρχίσει η υλοποίησή του στη Πρέβεζα. Mm-hmm. Στους καταρτιζόμενους αυτούς θα χορηγηθεί βεβαίως πιστοποίησης. Δεν έχουν καθόλου ούτε τίποτα να πληρώσουν. Είναι τελείως δωρεάν και είναι ένα επίσημο χαρτί να μπορούσαν δηλαδή κάποιο πτυχίο να μπορέσουν για αυτοί να βγουν στην αγορά εργασίας. Μάλιστα. Εμείς πάντως οφείλουμε μια επίσκεψη σαν νέα ένας ξενοδόχων του νομού μας για να μας ενημερώσετε σχετικά με τα προγράμματα. Αλλά και κάθε άνεργος θα πρέπει να έρθει από την πόρτα του ΟΕΔ ώστε να ενημερωθεί για το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα και το καλύτερο πρόγραμμα που μπορεί να υπάρχει τον καθένα μας. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και καλή δύναμη, καλή επιτυχία στο έργο σας. Σας ευχαριστώ.
ευχαριστώ και εγώ για τη δυνατότητα που μου δίνετε και σας περιμένουμε όχι μόνο εσάς, σε όλο τον κόσμο να παρέχουμε τις καλύτερες υπηρεσίες από εμάς και τις υπαλλήλους μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλά.